Κάποια στιγμή, γύρω στα 16-17 όταν ήμουν, είχα μια καθηγήτρια τότε στη Γερμανία, στο Dortmund, όταν πήγαινα ακόμα λύκειο, την κυρία Μπόμπολη. Η κυρία Μπόμπολη καταγόταν από την Ήπειρο και αν θυμάμαι καλά, είτε από τα Γιάννενα είτε από την Άρτα. Κάποια στιγμή λοιπόν μας έκανε ένα ερώτημα το οποίο, γνώμη μου, ταιριάζει καταπληκτικά με τη σημερινή εκπομπή, που αφορά φυσικά μία μικρή ανέκδοτη ιστορία σχετικά με έναν Σπαρτιάτη και έναν ιερέα, την οποία θα σας την πω σε λίγα λεπτά. Εσείς φυσικά κάντε like, εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και φυσικά όσοι θέλουν μπορούν να γίνουν μέλη από τους ήδη συνδρομητές της θετικής ντοπαμίνης. Κοινοποίηση ελεύθερη προς όλους. Λοιπόν, και μας έθεσε η κυρία Μπόμπολη ένα ερώτημα, μιλώντας για το τι εστί λακωνίζειν εστί φιλοσοφήν. Θυμάμαι ότι κάμποσα παιδιά είχαν απαντήσει και αφού μας άκουσε όλους προσεκτικά, μας ρώτησε το εξής απίστευτο ερώτημα, απίστευτο, το οποίο μέχρι και σήμερα, παρόλο που έχουν περάσει τόσα πολλά χρόνια, το θυμάμαι σαν να ήταν χτες. Συγκεκριμένα μας ρώτησε ποια θεωρείται τεχνολογική εφεύρεση η οποία αναγκάζει και σμπρώχνει σήμερα τους ανθρώπους να λακωνίζουν. Φυσικά τότε ήμασταν πιτσιρικάδες όλοι, έφηβοι και έφηβες, κανείς δεν το βρήκε. Κανείς. Η απάντηση όμως που έδωσε τότε, να είναι καλά η γυναίκα, μας έμαθε 5-10 γράμματα, η κυρία Μπόμπολη, η απάντηση που μας έδωσε ήταν καταπληκτική. Και φυσικά αφού μας την είπε, μείναμε όλοι άναυδοι. Το SMS. Το SMS. Πώς? Γιατί το SMS? Ξαφνικά όλη η τάξη πλημμύρισε από ενθουσιασμό, καθώς καταλάβαμε κατευθείαν τι ήθελε να μας πει. Βλέπετε, όπως και τότε έτσι και σήμερα, το maximum που μπορείς να στείλεις σε ένα μήνυμα είναι 160 χαρακτήρες, 160 γράμματα και φωνήαντα, δηλαδή σύνολο 160. Αυτός ο περιορισμός που σου κάνει η τεχνολογία του SMS, μέχρι και σήμερα ακόμα, είναι πανάκριβο το SMS, σε ανάγκαζε, εφόσον ήταν τόσο ακριβό, να γράψεις κυριολεκτικά λακωνικό μήνυμα. Εν ολίγης, να λακωνίζεις παρά τη θέλησή σου, χωρίς να καταλαβαίνεις ότι το κάνεις, το κάνεις. Διότι έπρεπε να κάνεις οικονομία, ούτως ώστε να μην χρεωθείς δεύτερο και τρίτο μήνυμα. Γιατί το κάθε μήνυμα τότε, ίσως και σήμερα ακόμα, κόστιζε 40 λεπτά, 30 λεπτά, 20 λεπτά. 1000 φορές προτιμότερο να παίρνεις τηλέφωνο, όπως και σήμερα. Αυτή είναι η πρώτη ιστορία που ήθελα να σας πω, πριν προχωρήσω σιγά σιγά στον Σπαρτιάτη και τον ιερέα. Δεύτερο, εκτίμησα πάρα πολύ τι σημαίνει ηρεμία και ησυχία
όχι όταν έζησα στη Γερμανία. Τότε ήμουν πιτσιρικάς, δεν είχα τη γνώση να το δω. Στην Φινλανδία, όταν πήγα φέτος και παρατήρησα τι. Η σιωπή είναι ισχύς. Όσοι έχετε συνδεθεί τώρα, κάντε αν θέλετε ένα like και κοινοποιήστε αυτήν την εκπομπή. Η σιωπή είναι ισχύς. Η σιωπή είναι δύναμης. Η σιωπή είναι χρυσός, λέει το τραγούδι. Η φωνή και ο λόγος είναι και μαγικός, ο λόγος είναι μαγικός και κουραστικός. Απόδειξη, ρωτήστε εμένα, όταν κάνω 2 ώρες εκπομπές, χρειάζομαι 2 ημέρες για να συνέλθω εγκεφαλικά και νευρολογικά. 2 ημέρες. Εκτίμησα λοιπόν απίστευτα τον λαό της Φινλανδίας για την εγγενή σοφία που διαθέτει στο να μην μιλάει όταν απλά δεν χρειάζεται και δεν πρέπει. Θυμάμαι 2 πανέμορφες κοπέλες να κάθονται σε ένα καφέ και την ώρα, όσο κι αν μας φαίνεται παράξενο, η μία διάβαζε, η άλλη ήταν στον υπολογιστή και δούλευε, έπιναν τον καφέ τους με τόσο αρμονικές, όμορφες, ήρεμες κινήσεις, είχαν απόλυτη ηρεμία στο σώμα τους, απόλυτη ηρεμία και αρμονία που έβγαινε προς τα έξω, και όση ώρα ήταν εκεί δεν τις άκουσες ποτέ να σηκωθεί η φωνή τους πάνω από κάποια συγκεκριμένα δεσιμπέλ, και εννοείται πως μιλούσαν, εννοείται πως επικοινωνούσαν, αλλά με έναν τρόπο τόσο μα τόσο κοσμιότατο που εγώ προσωπικά εκείνη την εποχή, πριν λίγους μήνες, ένιωσα ότι ήμουν στην αρχαία Ελλάδα. Όντως ήμουν στην αρχαία Ελλάδα. Καμία σχέση με αυτά που βιώνω εδώ. Η σιωπή λοιπόν είναι ισχύς, είναι δύναμης, και αυτά είναι χαρακτηριστικά ενός μορφωμένου ανθρώπου και, αν θέλετε, από τη φύση του μοιημένου ανθρώπου. Βέβαια, οι μοιημένοι της αρχαίας Ελλάδας είχαν εντελώς άλλα χαρακτηριστικά, διαφορετικά από αυτά που φανταζόμαστε εμείς σήμερα για αυτούς. Και αυτά είναι όλα τόσο παρεξηγημένα, καθώς έχουν τα περισσότερα διαστρεβλωθεί. Πάμε να σας διαβάσω κάτι απίστευτο που έτυχε σήμερα να διαβάσω το πρωί, σχετικά με έναν μοιημένο Σπαρτιάτη, και το οποίο μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Φυσικά, όσοι θέλετε να κάνετε κοινοποίηση, προσέξτε λίγο τώρα κάτι. Η εξομολόγηση, όπως μας την έχουν μεταφέρει οι χριστιανοί, δεν είναι χριστιανική εφεύρεση. Θα το αναλύσουμε στο μέλλον, γι' αυτό κάντε εγγραφή όσοι θέλετε να μάθετε περισσότερα. Ακούστε. Ομολογία, ή τη δηλαδή εξομολόγηση, γινόταν και σε μοιημένους στα μυστήρια της Σαμοθράκης. Το κάτωθι ανέκδοτο δείχνει ποια ήταν η χαρακτηριστική ελληνική στάση σε αυτήν την καινοτομία, και εννοείται καμία σχέση η εξομολόγηση του τότε με τη σημερινή. Όταν του ζήτησαν να ομολογήσει το πιο βαρύ του έγκλημα, ένας Σπαρτιάτης, μοιημένος στα μυστήρια της Σαμοθράκης, απάντησε στον ιερέα: «Ποιος θέλει
να το γνωρίζει αυτό? Εσύ ή οι θεοί? Ο ιερέας απάντησε οι θεοί. Τότε ο Σπαρτιάτης απάντησε με τον εξής χαρακτηριστικό λακωνικό τρόπο. Τότε άπελθε, διότι αν θέλουν να το μάθουν θα το πω εγώ και μόνο σε αυτούς. Άπελθε, φύγε, κάνε στην άκρη. Ό,τι έχω να πω θα το πω μόνος μου. Στους θεούς δεν χρειάζομαι ενδιάμεσο. Καταπληκτική ιστορία. Γιατί δεν χρειάζεται ο Σπαρτιάτης σε αυτήν εδώ την περίπτωση ενδιάμεσο? Το δείχνει εμέσως πλην σαφώς. Το δείχνει. Κάνω την αυτοκριτική μου μόνος μου. Κάνω την αυτοκριτική μου μόνος μου. Κρίνω τον εαυτό μου κάθε μέρα ενώπιον των θεών, οπότε μόνο απέναντι σε αυτούς είμαι υπόλογος. Σας χαιρετώ, καληνύχτα σας. Να είστε όλοι καλά.